υπάρχουν και δύο μικροί όπως ο παρασαυρόλοφος και ο πακεφαλόσαυρος. Από τους μεγαλύτερους δεινόσαυρους έχω τον βραχιόσαυρο και τον αργεντινόσαυρο. Εδώ έχουμε δύο τρικεράτοπες. Αμέσως μετά πάει ο σπινόσαυρος. Μετά είναι ο αμαργάσαυρος με το στεγόσαυρο. Τώρα πάει μόνος ο στριακόσαυρος. Και αμέσως μετά ακολουθούν ο δειλοφόσαυρος, και ο βελοσιραπτόρος.